Δεν σας χαιρέτησα. Γεια σας παιδιά, όποιος δεν με ξέρει, είμαι το Νουμπάκι και στο σημερινό βίντεο πάω επιτέλους για δουλειά. Εσείς βέβαια παιδιά, μην ξεχάσετε μια εγγραφούλα, ένα like οπωσδήποτε για να με βοηθήσετε. Η φάρμα μου, η τέλεια φάρμα μου, έχω μεγαλώσει τα πάντα επιτέλους. Έτσι. Εσείς παιδιά τι κάνετε, για γράψτε κάτω στα σχόλια πώς τα περνάτε, πώς τα πάτε με το Minecraft. Ποιος παίζει από εσάς ή μόνο κοιτάτε. Γιατί εγώ εδώ ξέρετε, δουλεύω, κάθε μέρα δουλεύω, δεν έχω πληρωθεί ακόμα και αγχώνομαι γιατί καθυστέρησε ο Δήμαρχος να μας πληρώσει. Αλλά άμα δεν με πληρώσει, δεν πρόκειται να του δώσω τίποτα από αυτά που μεγάλωσαν. Στα γρήγορα, έτσι, εδώ. Και θα πάμε και στο τελευταίο. Καροτάκι, τέλεια. Θα φτιάξω και αυτά. Τέλεια. Αυτή η φάρμα είναι έτοιμη. Λέω να πάω και σε άλλη φάρμα, από την άλλη μεριά, γιατί έχουν μεγαλώσει πάρα πολύ. Κοιτάξτε εδώ τι έχει γίνει. Δεν βλέπω σήμερα κανέναν. Πολύ ησυχία έχει. Γιατί άραγε? Πολύ ησυχία και δεν μ' αρέσει. Να το, μας χάλασε εδώ. Δεν πειράζει, θα το φτιάξουμε. Λέω παιδιά να μεγαλώσω εδώ και καρπουζάκι. Βέβαια έχει φύγει το καλοκαίρι και δεν ξέρω κατά πόσο γίνεται. Αλλά θα προσπαθήσω να μεγαλώσω κανένα καρπουζάκι. Αλλά πρώτα πρέπει να βρω το καρπουζάκι αν το μεγαλώσω, αλήθεια είναι. Τέλεια και πολύ ασχολήθηκα σήμερα με φάρμα. Αλλά έχω πει ότι σήμερα θα πέσει δουλειά. Εξαντλήθηκα και λίγο. Πάω σπίτι. Γαϊδουράκι, τι κάνεις? Μπορώ να κάτσω? Παιδιά, πώς φαινώ πάνω στο γαϊδούρι? Καλά, έφυγε το γαϊδούρι. Έλα εδώ γαϊδουράκι. Ήθελα απλό... δεν με θέλει. Καλά, πάω να ξεκουραστώ. Μα τι γίνεται, κάθε φορά καθαρίζω και κάθε φορά είναι όλα βρώμικα. Λοιπόν, μπήκα στο σπίτι, θα τα αφήσω όλα τα πράγματα, θα κάτσω λίγο να ξεκουραστώ. Δεν έχω κάνει την άλλη φάρμα που είναι του γειτόνου. Πρέπει να πάω. Πάμε να μαζέψω και την άλλη φάρμα. Μα πώς τη ξέχασα, είναι εδώ. Πώς τη ξέχασα αυτή τη φάρμα, μπορείτε να μου πείτε? Πάντα τη ξεχνάω στο μεταξύ. Μαζεύω τα πάντα και... Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτά? Ποιος τα έβαλε εδώ? Lucky Blocks? Τι στο καλό? Γράφει κάτι, δεν μπορώ να καταλάβω. Γιατί είναι τόσο μεγάλο? Τι στο καλό γράφει, δεν ξέρω, δεν βλέπω. Κάποιος έβαλε τα Lucky Blocks εδώ. Μισό λεπτάκι παιδιά, έχω μια ιδέα, ξέρετε τι θα κάνω? Θα ανέβω πάνω, να ανέβω να δω. Τι είναι αυτό? Τι γράφει? Είμαι εδώ. Ποιος είναι εδώ? Περίεργο. Θα σκοτωθώ εγώ, θα πεθάνω έτσι πως πάω. Μισό. Κάτι. Δεν μπορώ να καταλάβω, να πετάξω και αυτή την πατάτα. Μισό λεπτάκι να τα αφήσω όλα. Αυτό το πετάω. Πάω να τα αφήσω όλα τα πράγματα. Είμαι εδώ. Μα ποιος να είναι άραγε? Παιδιά, έχετε ιδέα ποιος μπορεί να είναι? Μου φαίνεται περίεργο. Είμαι εδώ. Και εγώ είμαι εδώ. Και για μένα είναι. Σε μένα το λένε. Συγγνώμη, και πού είναι όλοι οι villagers? Κάτσε να ρωτήσω κανέναν. Τι είναι αυτό? Βλέπω είναι villager εκεί. Villager, τι κάνεις? Έλα το μπάκι, τι θες? Εσύ τα φτιάξες αυτά τα Lucky Blocks? Τι εννοείς, ποια Lucky Blocks? Εκεί που έχει Lucky Blocks, πού είναι οι υπόλοιποι? Έχουν φύγει όλοι, πήγανε στο φαράγγι να μαζέψω κάποια πράγματα. Και τα Lucky Blocks? Ποια Lucky Blocks, άφησε με το μπάκι, έχουν δουλειά. Καλά, εντάξει. Που έχεις δουλειά, δεκάτο δεν είναι? Είναι κάποιος, βλέπω κι άλλον έναν εκεί. Ήταν αυτοί που ήταν στο φαράγγι. Τι να κάνω? Μήπως είναι για μένα? Αλλά είμαι εδώ. Κι εγώ είμαι εδώ. Παιδιά, να δούμε. Αφού δεν είναι κανένας, μάλλον θα είναι για μένα. Τι είναι αυτό? Τι στο καλό? Αυτό? Τι είναι αυτά? Πράγματα. Τα θέλω όλα.
Τα θέλω. Το chest. Να ανοίξουμε κι άλλο. Να ανοίξω κι άλλο και να ανοίξω κι άλλο. Για να δω. Wow. Αυτά τι είναι? Τι είναι αυτός? Έφυγε. Αυτός? Και αυτός έφυγε. Ποιοι είναι αυτοί όλοι? Ζόμπι! Ζόμπι! Πέθανα μωρέ! Να πάρει ευχή αυτό το παλιό ζόμπι! Με σκότωσε! Τα πράγματά μου! Τα χάσα! Κάτσε να μαζέψω όλα! Τα θέλω! Δικά μου! Όλα δικά μου! Τέλεια! Και το αλογάκι! Μπορώ και να ντυθώ! Στα χρυσά βέβαια! Νούμπικα, αλλά κάτι είναι και αυτό. Για κάτσε να ανοίξω. Τι πήγα και άνοιξα αυτά τα αυγά εγώ. Και αυτό? Τι είναι αυτά? Μισό. Θα βγάλουμε αυτά. Έτσι εδώ όλα. Για να μην με εμποδίζουν και να βάλω αυτά. Είναι lucky potions. Τέλεια. Τι είναι αυτά? Και άλλα πράγματα. Στο καλό, τι λάκι, αυτό είναι unlucky. Παιδιά, λέει λάκι και δεν είναι λάκι. Έλα, να πεθάνετε. Όχι, δεν θα με σκοτώσετε. Πάω μέσα. Έκλεισα και την πόρτα. Αυτό δεν ήταν λάκι. Φύγανε. Πεθάνανε. Δεν πεθάνανε τα... Καλά, ας πάω εγώ στα διπλανά. Θα έρθουνε. Τι είναι αυτό? Δεν βάλανε lucky blocks. Αυτά είναι, θέλουν να με εκδικηθούν για κάτι. Νερό. Πέθανα. Τα πράγματά μου όλα. Τα μαζέψω. Παιδιά, δεν θα ανοίξω άλλα potion γιατί μου έδωσε και diamond, αλλά δεν ξέρω πώς θα το... Πόσα πράγματα. Τι είναι αυτό? Τι στο καλό είναι αυτό?